έργο Eco Variety αφορά στη συλλογή, την αναγνώριση, τη διατήρηση, την αξιολόγηση και την πιλωτική αξιοποίηση αυτοφυών καρποφόρων θάμνων και τοπικών παραδοσιακών ποικιλιών οποροφόρων δέντρων. Ερευνήσαμε μεγάλες ορεινές περιοχές, αναζητώντας τέτοιες ποικιλίες από είδη όπως η μιλιά, η αχλαδιά, η κηδονιά, η ροδιά, η κερασιά. Βρήκαμε παλιούς οπορώνες, μιλήσαμε με ντόπιους καλλιεργητές, δοκιμάσαμε σπάνιες γεύσεις από τα παλιά. Η έρευνά μας πραγματοποιήθηκε σε 8 ορεινές περιοχές της χώρας. Την οροσειρά της Ροδόπης, τα πιέρια όρη, το ορεινό τόξο της Αλμοπίας, το Γράμμο, το Βίτσι και τις Πρέσπες, το Εθνικό Πάρκο Βόρειας Πίνδου, τα Τζουμέρκα και τα Θεσπρωτικά όρη. Με τη βοήθεια των ντόπιων καλλιεργητών, των τοπικών κοινοτήτων, επιστημόνων και ερευνητών, καταγράφηκαν πάνω από 1.000 δέντρα, τα οποία ανήκουν σε τοπικές παραδοσιακές ποικιλίες. Ο σκοπός του έργου μας δεν είναι μόνο η καταγραφή, αλλά η ανάδειξη και η διατήρηση των παραδοσιακών ποικιλιών. Σε αυτό το πλαίσιο, δημιουργήσαμε μία διαδραστική εφαρμογή, όπου συγκεντρώθηκε για πρώτη φορά όλη η διαθέσιμη γνώση για τις τοπικές, παραδοσιακές ποικιλίες οποροφόρων δέντρων της χώρας. Στην εφαρμογή καταχωρήσαμε τις ποικιλίες που καταγράψαμε στις δικές μας περιοχές, αλλά και όσες βρήκαμε στη διαθέσιμη βιβλιογραφία. Κάθε τοπική ποικιλία εμφανίζεται στην περιοχή όπου καταγράφεται. Για κάθε δέντρο, ο επισκέπτης μπορεί να βρει φωτογραφίες και βασικές πληροφορίες για τα χαρακτηριστικά του και την ιστορία του.